Πλατωνόπουλος. Ζητάει ο Επστάιν, η σέντρα του Πλατωνόπουλου. Ο Επστάιν τον πλασέ, 0-1 στο 64. Υπέροχη αντεπίδεση, καταπληκτική μετάβαση παιχνιδιού για τη Λαμία από την άμυνα στην επίθεση των ποδοσφαιριστών της. Θα δούμε το τελευταίο κομμάτι της φάσης, την σέντρα ακριβίας του Βασιλατονόπουλου. Το πλασέ στην κίνηση από τον Επστάιν. Ήταν δύσκολο να αντιδράσει ο Τσιντόντας, έπεσε και αργά. Χωρίς να είναι offside, χωρίς να είναι offside. Ο Αϊντάραβιτς και μπαίνει με τη μεγάλη περιοχή. Κρατιέται ο Γιακουμάκης 1-1. Ισοφαρίζει η ΑΕΚ από την ασίστ του Μπογιέ. Ο Γιακουμάκης κάνει το 1-1. Στην μεγάλη πάσα υπάρχει offside, δεν είναι εύκολο να το καταλάβω αυτό το πλάνο. Ο Λούκας Μπογιέ υποδέχεται ωραία την μπάλα. Μένει όρθιος. Την κατάλληλη στιγμή την περνάει στο Γιακουμάκη που επί της ουσίας σε κενή εστία και με εξουδετερωμένο και τον Μελίσσα πλασάρι για να κάνει το 1-1 προ και του Σκόνδρα. Τώρα σφυρίζει λίγα μέτρα φορά από τον Γκάλο. Καλή εκτέλεση, καταπληκτικό γκολ. Στο 87 η ΑΕΚ γυρίζει το ματς Τούμπα. Αποθεώνει τον Ροντρίγκο Γκάλο, για τον οποίο πρέπει να πω ότι έχει δώσει πολλές λύσεις φέτος επιθετικά στην ΑΕΚ. Θυμίζω ότι έχει σκοράρει και στην Ευρώπη στα προκριματικά του UEFA Champions League απέναντι στην Celtic. Την Κυριακή έδωσε την ασή.